Γεια σας παιδιά, εύχομαι να είστε καλά και σήμερα θα μιλήσουμε ίσως για το πιο σοβαρό θέμα για μας τους Έλληνες. Για το πώς δηλαδή οι δοσύλλογες κυβερνήσεις της μεταπολίτευσης καταχρέωσαν την Ελλάδα και τους Έλληνες. Θα τα πούμε όλα σήμερα. Θα αναφερθούμε στην πραγματική ιστορία που θέλουν να κρύψουν από εμάς οι πολιτικοί, οι δημοσιογράφοι, πολιτικοί αναλυτές, οικονομολόγοι και λοιπά λαμόγια του καθεστώτος. Αν τώρα μετά όσα πούμε σήμερα κάποιοι δεν θελήσουν να καταλάβουν, θεωρώ πως είναι άξιοι της μοίρας τους. Ό,τι πούμε λοιπόν παρακάτω έχουν γίνει από κυβερνήσεις που εμείς εκλέγαμε και μας έπιασαν κορόιδα. Και μας έπιασαν κορόιδα κάνοντάς μας να χάσουμε κάθε νόηση εξαιτίας των παροχών, των ψεύτικων που μας έδιναν και μας κλείδωναν την νόηση. Όταν η Χούντα το 1974 παραδίδει στον Εθνάρχη Καραμάν Αλή ένα υγιές χρέος 330 εκατομμυρίων, και λέω υγιές γιατί αυτό το χρέος μπορούν να πω ότι αυτοεξοφλεί το λόγω της μεγάλης βιομηχανικής και αγροτικής ανάπτυξης που είχαμε τότε. Ο Εθνάρχης λοιπόν μετατρέπει το χρέος αυτό μετά από 7 χρόνια σε 8 δις. Βάλτε μέσα και την πετρελαϊκή κρίση του 1977. Και ξεπατώνει ταυτόχρονα όλες τις εξαγωγικές βιομηχανίες, όπως τις κλωστοϊφαντουργίες, οι οποίες έφεραν τεράστιο συνάλλαγμα στη χώρα μας. Συγγνώμη. Μας έρχεται λοιπόν μετά ο Ανδρέας και κλείνει με 2 τρόπους όσες εναπομείνοντας τεράστιες βιομηχανίες. Όσες είχαν μείνει. Βλέπε η Ζόλα, Πίτσος, Πειραϊκή Πατραϊκή, Χροπή κλπ. Πώς το έκανε αυτό? Με υπερπολαπλασιασμό των μισθών και των εισφορών μέσα σε μία νύχτα και ταυτόχρονα με τις απεργίες. Μεγάλη πληγή αυτές οι απεργίες και θα τις αναλύσουμε σε άλλο βίντεο. Έχουμε να πούμε πολλά. Εφάρμοσε λοιπόν ένα οικονομικό τερτύπιο ο Ανδρέας που λέγεται Easy Money System σε επίπεδο κράτους. Δηλαδή, να παίρνει δάνεια, εννοείται από τις εβραϊκές τράπεζες του Ροκφέλερ, που πρωτήτερα είχαν σχεδιάσει, οργανώσει και χρηματοδοτήσει τη δημιουργία του Πασόκ, και να μοιράζει αυτά τα χρήματα στους πολίτες, δηλαδή να γεμίζει την αγορά με χρήμα το οποίο πλέον δεν ήταν υγιές, αλλά ήταν δανεικό με ασύλληπτους τόκους. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα για πρώτη φορά η Ελλάδα να καταναλώνει περισσότερα από αυτά που παράγει, βυθίζοντας την πολύ περισσότερο στο βαθύ χρέος, στο βαθύ banking system. Και βέβαια το τσοβόλαδο στα όλα δεν είχε να κάνει με φιλανθρωπία όπως πιστεύει ο πολύ ακαθός, για να μην πω καμιά άλλη λέξη, λαός, αλλά στο ότι πρώτον έπρεπε να αρχίσει ο λαός να κάνει μεγάλα έξοδα και να συνηθίσει στα μεγάλα έξοδα, στην καλή ζωή δηλαδή. Δεύτερον, πρέπει να δέσει την Ελλάδα με τα δάνεια στις δικές του εβραϊκές τράπεζες. Τρίτον, να ενεργοποιήσει εν καιρό το Easy Money System, αλλά σε επίπεδο φυσικών προσώπων. Και πολύ αργότερα, όπως θα δούμε παρακάτω, το Tight Money System, σε επίπεδα πρώτα φυσικών ανθρώπων και αργότερα κράτους. Ο Μητσοτάκης μετά, εκεί γύρω στα 90 που βγήκε, βασιζόμενος στην κατάδια των 10 που είχε φέρει ο Ανδρέας, θέλησε να αρπάξει την ευκαιρία και να χαρίσει τις 10 σε ιδιώτες με το αζημίωτο φυσικά. Με τη σειρά του ο Σιμίτης φέρνει την ομόφυλη του εβραϊκή Goldman Sachs για να φτιάξει ένα swap,
για να καλύψει το χρέος στα χαρτιά και να μπούμε στο ευρώ. Η Goldman Sachs βέβαια για αυτό το swap πήρε πάνω από 1 δις ευρώ από την Ελλάδα. Ο Σιμίτης λοιπόν κάνει τη συμφωνία με την Goldman Sachs μέσω του Πέτρου Χριστοδούλου, ο οποίος εκτός από την Goldman ήταν σύμβουλος και στην JP Morgan και ο οποίος έγινε διευθυντής στην Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Της Ελλάδος. Αυτό το swap ήταν και η βάση της δικαιολογίας της σημερινής κατάρρευσης, διότι η Goldman Sachs γνώριζε τα βαθύτερα κατατόπια της ελληνικής οικονομίας. Το ερώτημα είναι όμως, γιατί οι Ευρωπαίοι εταίροι μας, ενώ ξέραν το κόλπο, κάναν τα στραβά μάτια? Όπως είχε βγει και είχε πει ένας Γερμανός οικονομολόγος, δεν θυμάμαι το όνομά του, κάναν τα στραβά μάτια διότι η Ελλάδα δεν είναι βιομηχανική χώρα πια, γιατί φροντίσανε να μην είναι, άρα δεν ήταν ανταγωνιστής της Γερμανίας ή της Γαλλίας. Αντιθέτως ήταν μια καλή αγορά και ευκαιρία να κερδοσκοπήσουν οι Ευρωπαίοι επάνω μας, διότι θα μας δανείζανε με τόκο και τα δανεικά πριν φτάσουν εδώ θα τα ξαναπαίρναν πίσω, λόγω των μεγάλων εισαγωγών που έκαναν πια στη χώρα μας. Βλέπετε αυτοκινητοβιομηχανίες τους, τα ηλεκτροβιομηχανίες τους, τα σούπερ μάρκετ τους και πάει λέγοντας. Τα οπλικά συστήματα. Πλησιάζοντας λοιπόν στο 2000 και όταν πια το easy money system σε επίπεδο κράτους είχε φτάσει στο Zenith, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να χρωστάει πάρα πολλά στις εβραϊκές τράπεζες, έπρεπε να εφευρεθεί ένας τρόπος να πάψει αυτό το easy money system σε επίπεδο κράτους, εφόσον είχαν δέσει πια τα πράγματα για αυτούς, και να περάσουμε στο άλλο επίπεδο, δηλαδή το easy money system αλλά σε επίπεδο φυσικών προσώπων. Έτσι εφευρέθηκε το κόλπο, το οποίο δεν ήταν άλλο από τη μεγάλη απάτη του χρηματιστηρίου. Τη θυμάστε ή την έχετε ξεχάσει? Σκηνοθέτησαν λοιπόν εικονικά κέρδη και μέσω πάντα των υποχειρίων ΜΜΕ κατόρθωσαν να κάνουν ακόμα και τους βοσκούς πάνω στα ψηλότερα βουνά να κατεβαίνουν, να μπαίνουν στο καφενείο και να είναι στημένοι μπροστά στην τηλεόραση για να δουν τις μετοχές τους που είχαν παίξει. Και όταν το 99 σχεδόν τα 100, όλοι δηλαδή, του ελληνικού λαού είχε παίξει στο χρηματιστήριο και η όλη κατάσταση είχε φτάσει στο Zenith, ήρθε η ώρα του Σόρος. Σκάει λοιπόν μύτη ο Σόρος και ξεκινάει το κατρακύλισμα, με αποτέλεσμα να πάρουν όλα τα λεφτά του λαού που νωρίτερα τους τα είχαν δώσει με το easy money system σε επίπεδο κράτους, όπως είπαμε, μέσω του Αντρέα. Ο σκοπός όμως δεν είχε ολοκληρωθεί. Ίσα παιδιά, μόλις τότε ξεκινούσε. Και μιλάμε για την ανακεφαλαίωση που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Δηλαδή ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε ενεργοποιήσει το easy money system σε επίπεδο κράτους, δηλαδή έπαιρνε δάνεια και τα μοίραζε στην αγορά με το αζημίωτο βέβαια, καταχρεώνοντας, δεσμεύοντας το ελληνικό κράτος στις εβραϊκές τράπεζες, και το 2000 ο Σιμίτης και ο Σόρος τραβάνε όλο το χρήμα που είχε διοχετεύσει ο Παπανδρέου μέσω του χρηματιστηρίου, με αποτέλεσμα να μείνει η Ελλάδα μια αγορά χωρίς ρευστό, αλλά με τεράστιους τόκους δανείων να μας βαραίνουν. Οπότε ήταν ο καιρός για το easy money system σε επίπεδο όμως φυσικών προσώπων, και δεδομένου ότι ρευστό στην αγορά από τα κρατικά δάνεια πια δεν υπάρχει, και επειδή οι ανάγκες των μικρομάγαζων για ρευστό αλλά και των ανθρώπων να αγοράσουν μια κατοικία ήταν πάντα δεδομένη, εμφανίζονται ως απομηχανής θεός οι τράπεζες, οι οποίες ανοίγουν τις κάνουλες, ενεργοποιώντας έτσι το easy money system σε επίπεδο φυσικών προσώπων. Δηλαδή, οι τράπεζες άρχισαν να δίνουν και να ρίχνουν ρευστό στην αγορά, αλλά στα φυσικά πρόσωπα. Ήταν η λύση αυτή για να ορθοποδήσουμε? Εσείς τι λέτε? Όχι βέβαια. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός. Ο σκοπός ήταν να φτάσει η κατάσταση σε τέτοιο σημείο ώστε να κλείσει ένας χρονικός κύκλος για να προχωρήσουν στο επόμενο στάδιο, το οποίο λέγεται tight money system.
σε επίπεδο φυσικών προσώπων πάντα. Μας βαραίνουν λοιπόν με κρατικά χρέη από τα δάνεια του Ανδρέα, άρα μπαίνουνε τρελοί θα λέγαμε φόροι σε όλες τις συναλλαγές, υποτίθεται για να ξεχρεώσουμε, και αυτό σήμαινε τότε μεγάλη ακρίβεια. Το υγιές ρευστό στην αγορά δεν υπάρχει παρά μόνο τα χρήματα των τραπεζών, τα οποία είναι με τοκοκληφικούς όρους στην ήδη κατεστραμμένη αγορά, και οι τιμές των κατοικιών από το 1993 έχουν δεκαπλασιαστεί λόγω φορολογίας και μόνο, οπότε τα βάρη στους πολίτες είναι αβάσταχτα. Βάλτε μέσα και τις μειώσεις μισθών που ακολούθησαν και θα βγάλετε πολλά συμπεράσματα. Ήταν λοιπόν ο καιρός για το τελικό tight money system σε επίπεδο κράτους. Πρώτο βήμα που έγινε. Ένα χρόνο πριν την εφαρμογή του, το 2009, οι τράπεζες ξαφνικά κλείσανε τις κάνουλες των δανείων, που ήρθε σαν ντόμινο η οικονομική δυσχέρεια και ένα τελικό σχέδιο καταστροφής. Ο τότε πρωθυπουργός Καραμανλής, το μόνο σωστό πράγμα που έκανε στη ζωή του ήταν να κλείσει τη συμφωνία με τη Ρωσία για τον αγωγό Μπουρκάς Αλεξανδρούπολης. Βέβαια αυτό στους Εβραίους της Αμερικής θα έκανε μεγάλο κακό και δεν τους άρεσε καθόλου. Βέβαια σε εμάς θα έκανε πολύ καλό, έτσι, αν τελικά εφαρμοζότανε, γιατί θα κερδίζαμε χρήματα υγιή ξανά μετά από 30 χρόνια. Δεν θα τολμούσε κανένας να πειράξει τα συμφέροντα του Πούτιν. Το παραμύθι του ψυχρού πολέμου με την Τουρκία θα κατέρεε, τα κέρδη και η επιρροή των Εβραίων εξ Αμερικής θα εξανεμίζονταν, διότι αφενός δεν θα μας δάνειζαν πλέον αυτοί. Θα σταματούσαμε να αγοράζουμε οπλικά συστήματα από αυτούς και ότι σε καιρό πολέμου οι Αμερικάνοι δεν θα μπορούσαν να μας επηρεάσουν εφόσον τα οπλικά συστήματα δεν ήταν δικά τους. Αυτοί και πολλοί άλλοι λόγοι ήταν που έπρεπε να πέσει ο αποτυχημένος για το καθεστώς της Ιών Καραμανλής και στη θέση του να έρθει ο Εβραίος Τζέφρι Γεώργιος Μινέικο Παπανδρέου. Ο Γεωργάκης. Στο προεκλογικό αγώνα ο ίδιος ο Καραμανλής ουσιαστικά με τις δηλώσεις του δείχνει στο λαό να ψηφίσει τον Παπανδρέου, τον Γεωργάκη. Ο Τζέφρι από την άλλη υπόσχεται χρήμα στο λαό. Θυμάστε το λεφτά υπάρχουν. Και ο λαός παραβλέπει τις προεκλογικές θέσεις του Πασόκ στα εθνικά θέματα, γιατί το μυαλό μας τότε μένει στις απατηλές υποσχέσεις για χρήματα. Ο κόσμος λοιπόν ψηφίζει τον Τζέφρι και εκεί ξεκινάει το μεγάλο πανηγύρι. Και ενώ προεκλογικά υπόσχεται χρήματα στο λαό με το που βγαίνει, λέει το αντίθετο ισχυριζόμενος ότι δεν γνώριζε. Αλλά τον διαψεύδουν άμεσα πρόσωπα που τον είχαν ενημερώσει προεκλογικά, όπως ο Προβόπουλος και ο Αϊβαλιώτης. Αλλά ακόμα κι αν όντως δεν γνώριζε, ήταν δυνατόν να προοριζόταν για πρωθυπουργός? Ούτε για περιπτεράς δεν έκανε στην καλύτερη. Όμως δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι δεν γνώριζε. Δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι ήταν τόσο ανόητος και ανεύθυνος. Όχι. Ήξερε πολύ καλά τι έκανε και μάλιστα το έκανε με δόλο. Ας μην ξεχνάμε ότι 30 μέρες πριν τις εκλογές ο Παπανδρέου, και ενώ είμαστε στην προεκλογική περίοδο, πηγαίνει στην Αμερική να επισκεφτεί τον Κλίντον. Κανένα μέσο των media τότε δεν το αναφέρει. Αλήθεια, τι πήγε να κάνει στην Αμερική? Τι είπανε με τον Κλίντον? Με ποιους συναντήθηκε εκεί και τι σχεδιάσανε? Διότι για καφέ στην Αμερική σε καιρό προεκλογικής εκστρατείας δεν νομίζω να πήγε. Τώρα αν έκανε και καμία επίσκεψη στο νησί του Επστάιν, δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Οι πιθανότητες υπάρχουν. Μετά, ο Παπανδρέου προσλαμβάνει την ίδια εβραϊκή εταιρεία που ανέλαβε την καμπάνια του Ομπάμα για να κάνει την καμπάνια του Πασόκ.
Και με το που γίνεται πρωθυπουργός ξαφνικά ξεχνάει το λεφτά υπάρχουν και θυμάται ότι λεφτά δεν υπάρχουν. Όπως ξαφνικά όλοι θυμούνται ότι η Ελλάδα δεν τα πάει καλά με τα δημοσιονομικά, ξαφνικά οι τράπεζες και τα markets θυμούνται ότι δεν τα πάμε καλά. Και όπως μας ενημερώνει ο οικονομικός δημοσιογράφος των Financial Times του Λονδίνου, Μάρτιν Σατμπού, ότι στο τέλος του 9 το Ντουμπάι ανακοίνωσε μια αναδιάρθρωση της οικονομίας του που τρόμαξε τους επενδυτές και δημιούργησε πολλές αμφιβολίες όλων των κρατικών τίτλων, την ίδια στιγμή που η ελληνική κυβέρνηση ομολόγησε από μόνη της ότι τα στοιχεία για το έλλειμμα της Ελλάδας είχαν παραποιηθεί. Και αυτό ήταν η αιτία, αυτή η παραποίηση ήταν η αιτία για να ανοίξουν οι ασκοί του αιώλου. Μην ξεχνάμε και το περιοδικό Focus που έβγαλε εξώφυλλο την Αφροδίτη να κάνει τη χειρονομία με το δάχτυλο λέγοντας λίγο πολύ ότι δουλεύουν οι Γερμανοί για να ταΐζουν τους τεμπέληδες Έλληνες. Η μεγαλύτερη προσβολή που έγινε ποτέ σε εμάς. Την ίδια στιγμή που ο Γερμανός οικονομολόγος Ότμαρ Ίσιγκ υποστηρίζει ότι δεν πρέπει να δοθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση υποστήριξη στην Ελλάδα γιατί έχουμε φάει πολλά. Εμείς. Εν μέρει βέβαια έχει δίκαιο, όμως τα πολλά δεν τα φάγαμε εμείς. Τα φάγανε οι Πασόκο Νέο Δημοκράτο Κουκουέ Σιριζέοι. Αυτοί εκεί μέσα τα φάγανε. Όπως μαζί σε αρρωγή με κάποιους μεγαλοκαρχαρίες. Όχι όμως ο λαός. Προσπαθώντας να δούμε πίσω από το παρασκήνιο, ο ιδιοκτήτης του περιοδικού Focus τότε, ο Χιούμπερτ Μπουρντά, που είχε 250 περιοδικά τηλεόραση και δεν συμμαζεύεται, είναι μεταξύ πολλών άλλων μέλος οικονομικών funds, μέσω των ΜΜΕ και την παραπληροφόρηση. Πιέζει να μην πάρει η Ελλάδα οικονομική βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ό,τι δηλαδή κάνει και ο Γερμανός οικονομολόγος που είπαμε, ο Ότμαρ Ίσιγκ. Αυτό βέβαια που ξέχασαν να μας πούν οι δύο κύριοι αυτοί είναι ότι διατελούν σύμβουλοι της Goldman Sachs, της JP Morgan και της Deutsche Bank. Αν κατάφεραν να πείσουν οι δυο αυτοί κύριοι να μην πάρουμε χαμηλότοκα δάνεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αναγκαστικά θα έπρεπε να τα πάρουμε αυτά τα δάνεια με μεγαλύτερο τόκο από τις Goldman Sachs, JP Morgan και Deutsche Bank με τον τρόπο που θα εξηγήσουμε παρακάτω. Και εδώ ξανασυναντάμε την Goldman Sachs που είχε φέρει ο σημείτης για εκείνο το swap που προείπαμε. Αυτοί οι κύριοι λοιπόν, ο Μπουρντά και ο Ίσιγκ, ουσιαστικά μας στέλνουν στα δόντια τους. Αυτό το παιχνίδι έπαιξαν. Όμως αυτοί δεν ήταν οι κύριοι υπέτειοι. Αυτοί απλά ήταν οι κομπάρσοι που έπαιξαν την παράσταση. Στα πρώτα 2 του χρόνια, ο Ομπάμα ως πρόεδρος της Αμερικής τύπωσε τόσα δολάρια που δεν έχει τυπώσει η Αμερική από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μέχρι σήμερα. Αυτό το πληθωριστικό δολάριο δεν έχει αξία καμία και πρέπει να αποκτήσει. Και ο μόνος τρόπος να αποκτήσει είναι να κλέψει αξία από κάποιο άλλο νόμισμα το οποίο έχει. Ποιο θα μπορούσε να είναι αυτό? Φυσικά το ευρώ. Ο Γιώργος Παπανδρέου λοιπόν 1 μήνα μετά την εκλογή του έχει γεύμα στο ξενοδοχείο Πεντελικών στην Κηφισιά με τον Εβραίο πρόεδρο της Goldman Sachs, Γκάρι Κόεν, τον επικεφαλή των οικονομικών ερευνών της εταιρείας, τον ενελάδη αντιπρόσωπό τους, την Κατσέλη, τον Δρούτσα, τον θυμάστε μέσω του σχεδίου Ανάν τον Δρούτσα, και τον Παπακοσταντίνου. Ένας πρωθυπουργός δέχεται στο Μέγαρο Μαξίμ. Επομένως, τι δουλειά έχει στον Πεντελικών? Μα διότι εκεί μπορούν να μην δώσουν αναφορά σε κανέναν το τι είπαν και συμφώνησαν, διότι δεν επιβάλλεται να καταγραφεί πουθενά επίσημα το γεγονός. Ενώ αν γινόταν στο Μαξίμου θα τους πέρανε χαμπάρι και θα είχαν πλακώσει όλοι. Η γαλλική εφημερίδα Le Monde σε άρθρο της λέει: στην Ευρώπη η Goldman Sachs στρατολογεί ισχυρά πρόσωπα για να εγκαθιδρύσει τη δική της ισχύ
Και μέσα στο άρθρο λέει ότι τοποθετήσανε τον Πέτρο Χριστοδούλου, το θυμάστε, τον είπαμε, σε σημείο κλειδί για να φέρουν εις πέρα στα σχέδιά τους. Μετά τη συνάντηση λοιπόν ο γνωστός από τα παλιά Πέτρος Χριστοδούλου που αναφέραμε στην αρχή διορίστηκε πρόεδρος του Οργανισμού Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους, του ΟΔΙΧ. Δηλαδή ο Παπανδρέου μετά το γεύμα στο Πεντελικών με την Goldman Sachs διόρισε ένα στελεχός της, το Χριστοδούλου, να διαχειριστεί τα χρέη μας. Νωρίτερα από όλα αυτά η Goldman Sachs, η JP Morgan και η Deutsche Bank έβγαλαν στην αγορά ένα προϊόν, ζητώντας επενδυτές και ζητώντας τους να τζογάρουν στην κατάρρευση και χρεοκοπία της Ελλάδας. Μετά η Deutsche Bank έβγαλε μια έκθεση ότι η Ελλάδα δεν θα μπορέσει να αποπληρώσει τα χρέη της. Την ίδια στιγμή κινητοποιείται το τμήμα των CDCs, ασφάλιση δηλαδή χρεών σε περίπτωση μη αποπληρωμής, της ίδιας τράπεζας και ζητάει μεγαλύτερα ασφάλιστρα από την Ελλάδα. Ξεκινάνε λοιπόν τα ΜΜΕ να παίζουν το ρόλο του παπαγάλου και η κοινή γνώμη χάφτει ότι η Ελλάδα πάει για πτώχευση. Έτσι τα CDS μεγαλώνουν και οι έξυπνοι αυτοί με έναν, μπορώ να πούμε, ταχυδακτηλουργικό τρόπο κερδοσκοπούν με τον εξής απλό τρόπο. Δανείζονται, το έκανε η Μέρκελ, ναι, είναι αυτοί που δουλεύουν για να καθόμαστε εμείς όπως λέγανε, με 3% και αυτά τα χρήματα τα δανείζουν σε εμάς με 7%. Η διαφορά το 4% είναι τα spreads. Και εδώ μια σημείωση, Goldman Sachs, JP Morgan και η Deutsche Bank ελέγχουν το 95% των CDS παγκοσμίως. Περιέργως τα funds του Σόρος προέβλεψαν ότι το δολάριο θα έρθει 1/1 με το ευρώ. Εντάξει, με τις προφητείες οι Εβραίοι τα πάνε καλά, μην το ξεχνάμε. Το υποτιθέμενο κρατικό χρέος μας στο δούνου του ήταν 320 δις. Χώρια αυτά που χρωστάνε οι Έλληνες ως φυσικά πρόσωπα στις τράπεζες, μέσω καταναλωτικών, στεγαστικών, επιχειρηματικών και πιστωτικών καρτών, που είναι άλλα 280 δις. Από αυτά τα 320 δις, το 60% είναι σε κρατικά ομόλογα. Κρατικά ομόλογα σημαίνει ότι το κράτος βγάζει ομόλογα και μέσω κάποιας τράπεζας ο επενδυτής τα αγοράζει με σκοπό κάποιο κέρδος. Άρα, ενώ φαίνεται ως χρέος, δεν είναι χρέος, αφού ο επενδυτής έχει πληρώσει την τράπεζα για αυτά. Αυτό σημαίνει ότι εφόσον δεν τα χρωστάμε, κανείς δεν έχει αξίωση να μας ζητήσει κάτι ως αντάλλαγμα. Με τις υπογραφές όμως που έβαλε στο δουνού του ο Γιωργάκης, με δεκανίκη, μην ξεχνάμε τον Καρατζαφέρη τότε, ενεργοποίησε αυτά τα 200 δις του χρέους, το 60% δηλαδή του χρέους, ομολόγων από ανύπαρκτα σε υπαρκτά. Και εφόσον τώρα είναι υπαρκτά, ζητάνε αξιώσεις αυτούς στους οποίους χρωστάμε. Το πιάνετε? Πόσο τυχαίο είναι το γεγονός ότι ο Παπανδρέου το πρώτο πράγμα που έκανε ως πρωθυπουργός ήταν να καταμετρήσει και να κοστολογήσει την κρατική περιουσία. Που ως ηρωνία μπορώ να πω ήταν όσο και το έλλειμμά μας. Και όλα αυτά συμβαίνουν γιατί η Ελλάδα είναι στη χειρότερη οικονομική θέση. Όχι βέβαια. Όπως μας ενημερώνει ο Δελαστίκ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση είμαστε οι 7οι σε χρέος. Πάρα πολύ πίσω δηλαδή και δεν χρωστάμε περισσότερο από τη ΣΥΠΑ ή την Ιαπωνία. Τότε η Ελλάδα η Ιταλία χρώσταγε 1,43, η Ισπανία 1,13, η Ιρλανδία 871 δις. Οι Βέλγοι και οι Ολλανδοί που μας ήρθαν εδώ για επίβλεψη χρώσταγανε πολύ περισσότερα από ότι εμείς. Επομένως, τι συνέβαινε? Που ανεφέραμε ότι ο Παπανδρέου προεκλογικά είχε αποκαλύψει τις προθέσεις τους στα εθνικά θέματα και είπε ψέματα μόνο όσον αφορά τα οικονομικά. Ο λαός όμως δεν έδωσε καμία σημασία στα εθνικά και περίμενε να τους δοθούν χρήματα.
που φυσικά δεν εδόθησαν. Όμως το ένα θέμα με το άλλο, εθνικά θέματα και οικονομικά, έχει άμεση σχέση. Και ας μην το αντιλαμβάνετε το ηλίθιο, μπορώ να πω. Συγγνώμη παιδιά, αλλά μπορώ να το πω. Μυαλό του νεοέλληνα, του Ρωμιού. Έχουν μεγάλη σχέση τα εθνικά θέματα με τα οικονομικά. Και όχι να κοιτάμε την πάρτη μας μόνο. Ο στόχος βέβαια ήταν να έρθουν στην Ελλάδα αλλοδαποί, τους οποίους τους στέλνουν οι Τούρκοι σε συνεργασία με τις κυβερνήσεις, να πάρουν ηθαγένεια, να γεννάνε εδώ πέρα, εμείς να έχουμε υπογεννητικότητα και σε 2 γενιές να μας εξαφανίσουν, σύμφωνα με την Εθνική Στατιστική Υπηρεσία. Θα ψηφίζουν οι αλλοδαποί και ενώ θα είναι πλειοψηφία, θα βγάζουν τους δικούς τους δημάρχους, τους δικούς τους νομάρχες. Εμείς θα εξαφανιζόμαστε σιγά σιγά. Σκεφτείτε λοιπόν Σκοπιανούς να ψηφίζουν τους δικούς τους στη Φλόρινα, ας πούμε, τους Αλβανούς να ψηφίζουν τους δικούς τους στα Ιωάννινα, στη Θράκη να γίνει σε απόλυτους αριθμούς. Τι έχει να γίνει, οι Τούρκοι εκεί πέρα? Μέχρι τότε θα παίξει συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο, δηλαδή παραδίδουμε το Αιγαίο στους Τούρκους. Ήδη οι Θράκοι είναι στα χέρια τους, έχουν βγάλει και σημαία και απλά περιμένουν να κυλήσει ο χρόνος για να σβήσουμε το τελικό tight money system σε επίπεδο κράτους και φυσικών προσώπων να έχει γίνει σαν αποτέλεσμα να μας πάρουν τον τεράστιο ρηκτό πλούτο και να τους χρωστάμε και από πάνω. Και όλα αυτά για να μην βγάλουμε άχνα. Φοβούνται μην βγάλουμε άχνα. Δεν θα γίνουν. Δεν θα τους γίνει η χάρη. Όμως πρέπει να ξέρουμε καλά τι παίζανε, πώς παίζανε. Όσο περισσότερη γνώση έχουμε, τόσο καλύτερα μπορούμε να αντιδράσουμε και να δράσουμε όταν θα χρειαστεί. Η δρώμα λοιπόν και η δυσοδεία ενός πουλημένου σε ξένα συμφέροντα πολιτικού συστήματος που για το μόνο που δεν ενδιαφέρεται είναι οι Έλληνες, μας δείχνει ότι η οποιαδήποτε ιδεολογία είναι μία παγίδα. Κάθε ιδεολογία είναι μία παγίδα. Ο πολύ γνωστός πια Rothschild κάποτε είχε πει: «Δώστε μου το δικαίωμα να κόβω χρήμα και σου χαρίζω το δικαίωμα να κάνεις νόμους». Αν θέλουμε να αναλύσουμε λιγάκι αυτή τη φράση, αν ρωτήσω 100 Έλληνες, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ξέρουν πως η Τράπεζα της Ελλάδος δεν είναι ελληνική. Δεν ανήκει σε εμάς. Το ξέρουνε. Και μάλιστα οι περισσότεροι από αυτούς θα σου πούνε ότι ανήκει στο Rothschild και την παρέα του. Το γνωρίζουν. Και ότι αυτός ο τύπος από πάντα έκοβε το νόμισμά μας και μας το δάνειζε. Και έτσι μας χρέωνε. Εφόσον λοιπόν το γνωρίζουμε, για να ρωτηθείτε τι δουλειά έχει η Τράπεζα της Ελλάδος μέσα στην εφορία. Δεν μπορεί να μην την έχετε δει ρε παιδιά την Τράπεζα της Ελλάδος μέσα στην εφορία. Μα γνωρίζεις ότι δεν σου ανήκει. Δεν ανήκει στο κράτος. Αν έχεις κάνει και λίγο έρευνα, ξέρεις πολύ καλά ότι το κράτος δεν έχει καμία επέμβαση. Δεν μπορεί να επέμβει στην Τράπεζα της Ελλάδος. Μπορούμε να πούμε ότι παίρνει και διαταγές στο κράτος από την Τράπεζα της Ελλάδος. Δηλαδή είναι μια ξένη εταιρεία για μας, η οποία όμως είναι μέσα στην εφορία μας, που υποτίθεται είναι δικιά μας και αυτή, αλλά δεν είναι και μας παίρνει τα λεφτά. Και κερδοσκοπεί εις βάρος μας. Αυτό γίνεται. Και ενώ λοιπόν γνωρίζουμε ότι η Τράπεζα της Ελλάδας που κάποτε έκοβε και το χρήμα μας στη δραχμή δεν είναι δική μας. Δεν είναι της Ελλάδας, των Ελλήνων. Είναι μόνο της Ελλάδας, δηλαδή έχει έδρα εδώ στην Ελλάδα. Αλήθεια πιστεύει έστω και ένας σόφρον Έλληνας πως μια οποιαδήποτε πατριωτική κυβέρνηση, ένας οποιοσδήποτε πατριώτης κυβερνήσεις θα δεχόταν ποτέ κάτι τέτοιο? Δηλαδή ξένα συμφέροντα να μας παίρνουν το χρήμα και να μας το κόβουν και να μας δανείζουν.
ούτε με το πιστόλι στο κρόταφο, αν ήταν πατριώτες. Θα είχαν διώξει τη Σιών από εδώ, θα είχαν ανοίξει τη δική μας κεντρική τράπεζα και θα έκοβαν το δικό μας νόμισμα χωρίς τόκους προς τους Έλληνες, χωρίς να μας δανείζουν. Εσείς όμως τι λέτε, θα μπορούσε κανείς να το κάνει αυτό? Και με τη σκέψη μόνο θα ήταν νεκρός, παιδιά. Και με τη σκέψη. Όμως εγώ θα το ανοίξω λιγάκι αυτό. Θα μπορούσε ποτέ να υπάρχει Έλλην πατριώτης ως κυβερνήτης αυτής της χώρας, εφόσον υφίσταται το καθεστώς του Rothschild? Με τίποτα. Όποιος έχει κυβερνήσει αυτόν τον τόπο μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια ήταν επιλογή του Χαζαροεβραίου Rothschild. Όλοι τους. Και επειδή βλέπω πως αρκετοί Έλληνες ισχυρίζονται πως ο Παπαδόπουλος ήταν πατριώτης και επί της εποχής του περνάγαμε καλά, ναι, έκανε πράγματα. Δεν το κρύβω. Οφείλω να τους πω ότι ακόμα και ο Παπαδόπουλος έγινε δικτάτορας με τις ευλογίες του Rothschild. Απόφαση του τραπεζίτη αυτού και της συμμορίας του ήταν να γίνει το πραξικόπημα. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερη απόδειξη όσων λέω από τον νόμο που έβγαλε ο Παπαδόπουλος και επεξέτεινε το δικαίωμα στην Τράπεζα της Ελλάδος να κόβει χρήμα μέχρι το 2000. Ποιος πατριώτης θα επέκτηνε τη δράση του δολοφόνου της πατρίδας του? Απαντήστε μου, ποιος? Θα μου πείτε τώρα τι έπαθε και τον τελευταίο χρόνο πήγε εναντίον των συμφερόντων του αφεντικού του? Τον έπιασε ο πατριωτισμός του, ίσως και να είχε τύψεις, και προσπάθησε να φερθεί ελληνικά. Και αυτό ήταν το κύκνιο άσμα του. Τον έφαγαν με συνοπτικές διαδικασίες. Αυτό έγινε. Το σχέδιο κατάληψης της χώρας μας ανήκει μέσα στην ευρύτερη στρατηγική για την παγκοσμιοποίηση που ετοίμαζε και τρέχει πολλές δεκαετίες πίσω. Νομίζετε ότι είναι τυχαίο που γεμίζουμε λάθρο? Είναι τυχαίο που φτωχοποιούμαστε? Που χάνουμε την εθνική μας κυριαρχία? Όμως το σχέδιο ήταν να γίνει αυτό σιγά σιγά για να μην πάρουμε χαμπάρι. Και όποιος γκουγκλάρει το πείραμα του Βατράχου θα καταλάβει ακριβώς τι μας κάνουν. Αλήθεια είναι, αν εσύ ήθελες να κλέψεις την περιουσία ενός ανθρώπου, τι θα προτιμούσες? Αυτός να ήταν φτωχός και να είχε ένα οικοπεδάκι, ή να τα έβγαζε πέρα, να είχε χτίσει πολυκατοικίες και να είχε μεγάλο πλούτο, τον οποίο πλούτο θα έβρισκες έτοιμο να εκμεταλλευτείς? Ένα πολύ σημαντικό πράγμα που δεν έχουμε δώσει προσοχή είναι ότι ενώ η χώρα μας πτώχευσε τη δεκαετία του 30, η κεντρική μας τράπεζα δεν πτώχευσε. Σκεφτείτε αυτό, σκεφτείτε που την έχουμε την κεντρική τράπεζα με συνεφορία, σκεφτείτε σε ποιους ανήκει και καταλάβετε επιτέλους. Πρέπει να καταλάβετε. Μετά την πτώχευση λοιπόν της Ελλάδας ακολούθησε η γερμανική κατοχή, μετά ήρθε ο εμφύλιος και γενικά υπήρξε μια περίοδος φτώχειας και κακομοιριάς στους Έλληνες μέχρι και τη δεκαετία του 60. Από εκεί και πέρα κάποιοι πήραν την απόφαση να έρθει η ανάπτυξη. Έπρεπε να παραχτεί και πάλι πλούτος για να υπάρξουν περιουσίες, όπως είπαμε, και χρήμα. Και ο κυριότερος μοχλός για αυτή την ανάπτυξη ήταν η Χούντα. Όντως, επί Χούντας άνοιξαν πολλές βιομηχανίες και βιοτεχνίες στη χώρα μας και έδωσαν πολλές θέσεις εργασίας στους Έλληνες, οι οποίοι με τη σειρά τους έφτιαχναν περιουσία χτίζοντας. Όμως είπαμε, το σχέδιο δεν ήταν η δική μας καλοπέραση. Απλά η δική μας καλοπέραση εξυπηρετούσε το σχέδιο. Έρχεται λοιπόν ο εθνοσωτήρας Καραμανλής και κλείνει το 80% των βιομηχανίων. Ταυτόχρονα είχε αρχίσει η πλήση εγκεφάλους προς την αστιφιλία. Όλο και περισσότεροι Έλληνες παρατούσαν τα χωράφια τους και ερχόντουσαν στα μεγάλα αστικά κέντρα, τα οποία προορίζονταν για γκέτο από τους επικυρίαρχους. Ακολούθησε ο Παπανδρέου, όπως είπαμε, που μας έμαθε στο πολύ χρήμα. Ήρθε ο Σιμίτης που μας πήρε το χρήμα που είχαμε μαζέψει με την απάτη του χρηματιστηρίου και αμέσως μετά οι τράπεζες άρχισαν να δανείζουν κατά ρηπάς
τους Έλληνες που είχαμε μεν μάθει στο χρήμα, αλλά εκείνη τη στιγμή το είχαν στερηθεί. Τι πέτυχαν λοιπόν? Πρώτον, να μην υπάρχει σοβαρή παραγωγή και εξαγωγές. Δεύτερον, να πεθάνει η αγροτιά, ώστε να εκλείψει και η πρώτη ύλη στην τροφή μας. Και τρίτον, να έχουμε βέβαια περιουσία, αλλά όχι χρήμα, και να είμαστε σχεδόν όλοι δανειζόμενοι από αυτούς. Είπαμε, είχαν σχέδιο, όμως εμείς δεν το βλέπαμε. Δεν θα μπορούσαμε να το δούμε τότε. Έπρεπε να μπούμε στην Ευρώπη ξεβράκωτοι, χωρίς παραγωγή, χωρίς ούτε καν δική μας τροφή και με τεράστια χρέη. Και μπήκαμε στην Ευρώπη και γέμισαν τα σούπερ μάρκετς με μεταλλαγμένα προϊόντα. Για σκέψου τώρα. Αν ήσουν ένας Αφρικανός που σκεφτόταν σε ποια χώρα θα πάει για μια καλύτερη τύχη και αυτός που προσπαθούσε να σε πείσει να έρθεις εδώ σου έδειχνε παράγκες, θα ερχόσουν? Αντίθετα, αν σου έδειχνε ουρανοξύστες, πολυκατοικίες, πολλά φώτα, κέντρα στις παραλίες, δεν θα ερχόσουν τρέχοντας. Όχι μόνο θα ερχόσουν, αλλά δεν θα σκεφτόσουν πως όλα αυτά δεν ανήκουν στους δανεισμένους Έλληνες αλλά σε κάποιους άλλους. Και ότι και εσύ είσαι μέσα στο σχέδιο. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Ήθελα να πω πολλά ακόμα, αλλά δεν το κάνω γιατί το βασικό είναι να πιάσουμε την κεντρική ιδέα. Τον τρόπο σκέψης του εχθρού. Να καταλάβουμε ότι η ιδεολογία είναι μια παγίδα στην οποία δεν πρέπει να ξαναπέσουμε. Και να δούμε ότι μία ιδεολογία έχουν όλοι όσοι κυβερνούν τη χώρα μας μετά τον Καποδίστρια. Το πώς θα εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα του Rothschild και της παρέας του. Υπάρχουν λοιπόν δύο παγκόσμιες συνωμοτικές οργανώσεις, η Λέσχη Bilderberg και η Τριμερής Επιτροπή, από τις οποίες πηγάζουν τα πάντα. Αυτές καθορίζουν τον πόλεμο και την ειρήνη. Αυτές διορίζουν τους πρωθυπουργούς και τους δικτάτορες. Αυτές μοιράζουν και την οικονομική εξουσία των καρτέλ του πετρελαίου. Έχουμε την ύπαρξη ενός Παγκόσμιου Συμβουλίου Κατασκευής Πολιτικών με πρόεδρο τον David Rockefeller και μέλη του Kissinger, τον Alexander Haig, τον Toshio Nakamura της Mitsubishi, τον Rothschild, τον Agnelli, τον Duncan της Coca-Cola κλπ. Δεν υπάρχουν ούτε κοινωνικές δυνάμεις, ούτε πολιτικά κινήματα. Όλα είναι αποτέλεσμα μηχανογραφιών και διατεταγμένων ενεργειών. Οι γνωστές δολοφονίες, όπως του Γρηγόρη Λαμπράκη, όπως του Τσάντες στην NSA, όπως η δολοφονία του Μάλιου στο σταθμάρχη της CIA, Lloyd George, αποκαλύπτουν και άλλες άγνωστες δολοφονίες, όπως του Μακάριου, της Φρυδερίκης, του Σοφοκλή Βενιζέλου, του Παπάγου. Παντού υπάρχουν πράκτορες. Ο Ανδρέας Παπανδρέου διέθετε ταυτότητα πράκτορα της υπηρεσίας των ΗΠΑ της NSA. Πράκτορας ήταν και ο Καραμανλής και όλοι οι άλλοι πολιτικοί. Πράκτορας και μάλιστα πληρωμένος των εξτρεμιστών της Τριμερούς ήταν ο Γιάνκος Παπαντζόγλου, ο οποίος συνεδρίαζε με τους βασανιστές της Χούντας, τον Μάλιο, τον Μπάμπαλη και τον Καραπαναγιώτη. Πράκτορες των Αμερικάνων και οι τρεις ηγέτες του αντιδικτατορικού φοιτητικού κινήματος, δηλαδή η Μαρία Δαμανάκη, ο Κώστας Αλλιώτης και ο Στέφανος Τζουμάκας, οι οποίοι συνεδρίαζαν στην Αμερικανική Πρεσβεία το βράδυ της 16ης Νοεμβρίου του 1973, μια μέρα πριν τα γεγονότα. Πράκτορας ακόμα και ο Ολλανδός δημοσιογράφος Κουράτ που κινηματογράφησε την είσοδο του τάγκ στο Πολυτεχνείο. Όλα τα λαϊκά κινήματα και οι εξεγέρσεις έχουν πραγματοποιηθεί από προβοκάτορες. Οι εφοπλιστές, σε συνεργασία με τους κομμουνιστές, έστειλαν τα Ελληνόπουλα στα Ξερονήσια με την ετικέτα του κομμουνιστή για να εισπράξουν λεφτά, επειδή όσο πιο πολλοί από αυτούς υπήρχαν στα νησιά,
τόσο περισσότερα δολάρια έστελνε η φίλη Αμερική. Και την εξέγερση του Πολυτεχνείου την πραγματοποίησε ο Μωσέ Νταγιάν με κομμάντος. Ακόμα και τον Ασπίδα ο Ανδρέας Παπανδρέου υποτίθεται τον έστησε με τους χουντικούς Ιωαννίδη, Στιακάκη, Λαδά και Αραπάκη. Συμφωνία του Ανδρέα με την ΚΑΚΕΜΠΕ στο στρατηγείο της NSA να διαλυθεί η ΚΝΕ και το 30% των μελών της να απορροφηθεί στην ΚΙΠ. Τρομακτικά πράγματα. Κανείς από τους πρωθυπουργούς της Ελλάδας αμέσως μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια ως και σήμερα δεν ήταν Έλλην ηθαγενής. Όλοι ήταν Χαζαροεβραίοι, στενά συνδεδεμένοι με τα χαζάρικα κέντρα, δηλαδή το Λονδίνο, το Παρίσι, την Κωνσταντινούπολη, Γενέβη, Βενετία κλπ. Και οι καταγωγές τους ξεκινούν στην Ελλάδα πριν το 1700, άλλοι προερχόμενοι από τάγματα Ιησουητών, Ναητών, Τευτώνων, άλλοι χωρίς να υπάρχει προηγούμενη συγκεκριμένη αναφορά της καταγωγής τους, αλλά όλοι αυτοί συνδέονται με χαζαροεβραϊκές οικογένειες. Πάντα έχουν τη συνήθεια να παντρεύονται άτομα που προέρχονται από άλλες χαζαροεβραϊκές οικογένειες. Όλοι τους είναι ευκατάστατοι βέβαια, αριστοκράτες, και με το που πατούν το πόδι τους στην Ελλάδα διασκορπίζονται σε διάφορα μέρη και οι περισσότεροι από αυτούς εμφανίζονται με ελληνοποιημένα ονόματα. Αν και φυσικά υπάρχουν και οι εξαιρέσεις στον κανόνα, να σημειωθεί ότι τα ελληνοποιημένα ονόματα των Χαζαροεβραίων συνήθως δεν περιλαμβάνουν ολοκληρωμένη καθαρή ελληνική ονομασία, αλλά δείχνουν κάτι που έχει σχέση με τον Εβραϊσμό ή παραπέμπουν σε κάτι τουρκικό, αραβικό, κάτι βουλγαρικό, κάτι παράξενο ή υποτιμητικό, κάτι σε εξελληνισμένο εβραϊκό, με ρίζες εβραϊκών ονομάτων κλπ. Συχνά τα μικρά τους ονόματα είναι εβραϊκά, όπως Ιακώβ, Ιωσήφ, Μωυσής, Αβραάμ κλπ. Και έχουν και υποκοριστικές καταλήξεις. Έχουν όλοι τους διαπράξει έγκλημα κατά του ανθρώπου και θα πληρώσουν γι' αυτό. Η νέμεσης είναι ήδη πάνω από τα κεφάλια τους. Κατάλαβες τώρα, Έλληνα, γιατί κατέστρεψαν όλες τις μεγάλες και υγιείς ελληνικές βιομηχανίες, όπως η Ζόλα, η Πίτσος, η Πειραϊκή, Πατραϊκή κλπ. Κατάλαβες γιατί έκλεισαν όλες τις σχεδόν τις κλωστοϊφαντουργίες και γενικά όσες βιομηχανίες είχαν εξαγωγήσιμο προϊόν. Κατάλαβες γιατί πίεσαν τόσο πολύ τη μικρομεσαία επιχείρηση με αποτέλεσμα να κλείσουν οι περισσότερες και να υπολειτουργούν οι άλλες παράγοντας χρέη και ανεργία. Για να κλείσει ο μπακάλις της γειτονιάς και να στέλνουμε τον κόπο μας στα μεγαλομπακάλικα της Γερμανίας. Για να έρθουν εδώ τα δικά τους πολυκαταστήματα και να κερδοσκοπούν εις βάρος μας, δίνοντας βέβαια και τις ανάλογες μίζες εκεί που πρέπει. Μήπως κατάλαβες τώρα γιατί σου έδιναν τσάμπα πιστωτικές κάρτες οι τράπεζες, μέχρι και διακοποδάνεια αν θυμάστε καλά. Για να σου πάρουν την περιουσία σου. Είχαν βάλει στόχο την περιουσία των Ελλήνων και δεν έδιναν δεκάρα για το αν θα πληρώναμε τις δόσεις. Άλλωστε χρήματα έκοβαν και κόβουν κατά το δοκούν. Κολόχρατα δηλαδή, χωρίς καμία εγγύηση, αέρα κοπανιστό. Ναι λοιπόν, αέρα κοπανιστό μας δάνειζαν και μας προσημείωναν την περιουσία μας. Και με αυτά τα τυπωμένα χαρτιά σου πήραν το σπίτι, την επιχείρηση, τα χωράφια σου. Κατάλαβες τώρα γιατί σε έδιωξαν από το χωριό σου για να έρθεις στις μεγαλοπόλεις και να βολευτείς στο δημόσιο? Γιατί έκαναν τόσο αγαπητό σε εμάς το δημόσιο και τόσο ασφαλή μια θέση σε αυτό? Γιατί μας βόλεψαν με λίγα λόγια. Το κατάλαβες τώρα? Μήπως κατάλαβες γιατί έκαναν μόδα το χρηματιστήριο και σε έχωσαν εκεί μέσα να παίζεις ό,τι χρήματα έχεις βάλει στην άκρη? Κατάλαβες μήπως γιατί γουστάρουν τόσο πολύ την ελεύθερη αγορά? Γιατί κάποιοι έγιναν πάμπλουτοι σε μια νύχτα ανταλλάσσοντας το δικό σου κόπο υδρότα και πλούτο με αέρα?
Ουσιαστικά μας βγάλαν από τη γυάλα μας μικρά ψαράκια και μας πέταξαν στον ωκεανό με τους καρχαρίες. Οι οποίοι καρχαρίες, μην ξεχνάμε, έχουν τους δικούς τους κανόνες διατροφής. Και να βλέπουμε τώρα τα ζευγάρια να δουλεύουν σε 2 δουλειές ο καθένας, ειδικά αν έχουν και παιδιά, και πάλι να βλέπουν τα χρήματά τους να τελειώνουν εκεί γύρω στις 15 κάθε μηνός. Με τα παιδιά βέβαια, χωρίς τους γονείς τους, να είναι έρμεα στις ορέξεις των παγκοσμιοποιητών, χωρίς κανένα προσανατολισμό, χωρίς καμία αξία και αρχή. Και να είναι μέσα στην ανέχεια και εγκλωβισμένα μέσω των ηλεκτρονικών gadget τα παιδάκια μας. Θα βλέπουμε τους παππούδες και τις γιαγιάδες να αναγκάζουν να δουλεύουν μέχρι σχεδόν τα 70 τους, γιατί τότε μόνο μπορούν να βγουν στη σύνταξη. Και αυτό βέβαια γιατί τα ασφαλιστικά ταμεία άδειασαν. Και άδειασαν από τους πολιτικούς μας βέβαια και όχι εμάς, οι οποίοι μόνο τα γεμίζουμε. Εμείς τα γεμίζουμε και αυτοί τα αδειάσανε. Και έγινε τεράστιο έγκλημα και κλοπή με τα ασφαλιστικά ταμεία. Όμως είπαμε, όλα ήταν σχέδιο. Μήπως έχεις πάρει χαμπάρι γιατί αγαπάνε και προστατεύουν τόσο πολύ τους επενδυτές που μας κουβαλάνε από την Ασία και την Αφρική, αυτοί οι αλήτες που λέγονται πολιτικοί? Μήπως πρόσεξες ότι πάνε να αντικαταστήσουν εμάς με αυτούς, φαίνοντας νέο αίμα και νέα πιστοποιητικά γεννήσεως στη χώρα μας, για να χαθεί η καταραμένη για κάποιους φιλοί μας, το γένος μας και το έθνος μας. Και βέβαια να προωθούν την υπογεννητικότητα. Σε μια χώρα που είναι μαγαζί, γωνία, όπως έλεγαν οι παλιοί έμποροι. Μάλιστα είναι η καλύτερη γωνία στον κόσμο. Το καλύτερο, αν το προτιμάτε, οικόπεδο, το οποίο το χαρίζουν τσάμπα στα αφεντικά τους. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω όσον αφορά το ξεπούλημα αυτής της χώρας? Μόνο τα διόδια να δείτε και να αντιληφθείτε πού πάνε τα χρήματά μας, σε ποιους αλλοδαπούς εργολάβους καταλήγουν, θα μπορούσατε να καταλάβετε πολλά. Ακριβένουν συνεχώς τα διόδια, όπως ακριβένει όλη η ζωή μας. Το φαγητό, η ένδυση, η ενέργεια. Όμως τα χαζοκούτια φροντίζουν και τα πουλάνε πάρα πολύ φθηνά ουσιαστικά σε εμάς, για να έχουμε από 2-3 τηλεοράσεις ο καθένας στο σπίτι του και έτσι να μας χειραγωγούν με την άνεσή τους. Και να μας ταΐζουν κουτόχορτο μέσω των σύριαλ, μέσω των μεσημεριανών χαζοβιόλων και μέσω των απογευματινών συστημικών δημοσιογράφων των ειδήσεων. Θα προσπαθούν και να έχουν καταφέρει σε μεγάλο ποσοστό να εθίσουν τους Έλληνες στα τουρκικά σύριαλ και ταυτόχρονα στην τουρκική γλώσσα, την οποία να κάνουν φιλική προς εμάς. Και γενικά να βλέπουμε να παρελάβουν σε αυτό το χαζοκούτι όλη την ημέρα αυτή οι τίποτα με μπόλικο καθόλου, που όμως τρέχουν τις ατζέντες που τους δίνονται και καλοπληρώνονται γι' αυτό. Χρυσοπληρώνονται θα έλεγα. Και όσον αφορά τη Βουλή, πού να μπει κάποιος σοβαρός και πατριώτης εκεί μέσα? Πρώτον γιατί ένας σοβαρός και πατριώτης γνωρίζει καλά ότι δεν έχει να κάνει τίποτα εκεί μέσα και ότι δεν θέλει να ανήκει σε αυτό το θίασο των 300 που προδιαγράφουν οι κομματικές λίστες, τις οποίες συντάσσουν οι ντόπιοι τοποτηρητές της παγκοσμιοποίησης. Μαζί βέβαια με τις αγίες, συσσαγωγικά βέβαια, οικογένειες που έχουν καπηλευτεί την εξουσία αυτού του τόπου. Και είναι υπεύθυνοι για το κάθε Ελληνόπουλο που δεν θα γεννηθεί. Γιατί μας μισούν στην κυριολεξία και δεν θέλουν να υπάρχουμε, ειδικά σε αυτόν τον ιερό τόπο. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν ότι στις μέρες που ζούμε η ενημέρωση είναι μια μορφή αντίστασης, την οποία μας την προσφέρει ένα δικό τους όπλο, η σύγχρονη τεχνολογία, την οποία και χρησιμοποίησαν πρώτοι αυτοί κατά κόρον για να δρουν πίσω από την κουρτίνα και μέσα στο σκοτάδι. Εμείς όμως παίρνουμε αυτό το δικό τους όπλο και το χρησιμοποιούμε εναντίον τους.
Γι' αυτό, αν θεωρήσετε πως ό,τι ακούσατε σε αυτό το βίντεο αξίζει να διαδοθεί, καλό θα ήταν να το προωθήσετε. Έρωστε αδέρφια μου, και όσοι δεν έχετε γραφτεί, γραφτείτε σε αυτό το κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι για ειδοποιήσεις. Μην ξεχνάτε τα likes γιατί ανεβάζουν το βίντεο σε ακροαματικότητα. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας.